Για σήμερα θα παίξουμε ένα το παιχνίδι για βακτήρια και ιούς και θα παραστήσουμε το Χαντάιο, που πιστεύω όλοι έχετε μάθει ποιος είναι ο Χαντάιος τι ιός, και θα ξεκινήσουμε το Χαντάιο από εκεί που ξεκίνησε από εκεί που πήγε να κατεβούν τα θύματα του Χανταϊού στη χώρα αυτή, η Ισπανία. Σε αυτό το παιχνίδι κάνεις upgrade transmission, κάνεις upgrade τα συμπτώματα, τα abilities του ιού, αν δεν το ξέρατε. Επίσης θα μπορούσατε να κάνετε subscribe, δεν είναι κάτι, ένα κουμπάκι είναι, γιατί όσο πιο πολλούς, τόσο πιο πολύ content θα βγάζω για FC Mobile, Roblox, Minecraft, FC24, οτιδήποτε σας αρέσει τέλος πάντων. Αφήστε το στα comments και θα το δω και θα δω από εδώ. Εντάξει. Για να δούμε το Χαντάιο όμως. Να κάνω όπως in real life, να μπορείς να κολλάς το Χαντάιο από ποντίκια, και βλέπω πήγε και στην Πορτογαλία. Οκ, εδώ μας λέει σκέψου τι θα γινόταν αν αυτό συνέβαινε στην αληθινή ζωή. Ναι, δεν θέλω να σκεφτώ. Ειδικά γιατί συμβαίνει αυτό στην αληθινή ζωή. Συμπτώματα. Ακόμη έχουμε spread. Πηγαίνει από χώρα σε χώρα, από ό,τι κατάλαβα. Όχι από χώρα σε χώρα, συγγνώμη, εξαπλώνεται σε Ισπανία και την Πορτογαλία. Μπορώ να το δω βασικά αυτό. Γενικά και εγώ δεν το κατέβασα πριν λίγο καιρό, οπότε δεν ξέρω και πολύ πώς παίζεται, αλλά είδα το tutorial και πλέον ξέρω. Καλά, δεν έχει ξαπλωθεί καθόλου αυτό. Αρχίζει και μεγαλώνει ο Χαντάιος. Εδώ μας λέει για country formation, για πως έχουν γίνει infected. Γενικά μόνο η Ισπανία και η Πορτογαλία. Πλέον έχει κάνει infected. Γενικά δεν έχει εξαπλωθεί από ό,τι βλέπω. Βλέπουμε τώρα είναι ένα τσουνάμι. Άκυρο τελείως. Στη Ισπανία τα πράγματα, κάτι γίνεται. Ένα αεροπλάνο να πετάξει, να πάει σε άλλη χώρα με infected μέσα, όπως αυτό που πήγαν στη Γαλλία, και θα αρχίσει να κάνει spreading. 8 άτομα έχουν Χαντάιο. What? Όντως χιλιάδες. Μισό, πάμε να κάνουμε τα abilities. Αυτό και αυτό.
να πάμε σε καμιά Γρυλανδία και Ισλανδία γρήγορα πριν κλείσουν στα λιμάνια τους, όπως και στον Καναδά. Γιατί κάνει evolve μόνο του? Εγώ δεν το έκανα αυτό. Εγώ είχα κάνει αυτό. Μπρε. Βγάζει νέα συμπτώματα μόνο. Ό,τι να είναι. Okay. 58.000 δηλαδή. Και στη Ισπανία γίνονται όλα βασικά. As usual. Οπότε η Ισπανία είναι σχεδόν μια χαρά. Και όχι, γιατί μόλις εξαπλώθηκε ο Χανταϊός και στο Μαρόκο. Abilities. Θέλω ακόμη DNA points για το Defective Resistance. Μπρε, άκυρο. Points και δεν είναι αρκετά, προφανώς δεν θα είναι αρκετά. Και έχουμε Αραβία. Έχουμε συμπτώματα και στην Αραβία και στις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν είναι χαλά καθόλου. Και στην Αγγλία, λol. Αυστρία πήγε αυτό. Γιατί αυτό πήγε. Ιταλία. Προφανώς και θα δούμε Ιταλία. 4 εκατομμύρια έχουν γίνει infected και 280 νεκροί. Και έχουμε και Αίγυπτο. Καλά πήγε αυτό. Rest in peace Αίγυπτος. Τώρα λέει ότι ο Χανταϊός έχει πιο πολλούς infected από το TB. Δεν ξέρω τι είναι το TB γενικά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν πολλούς infected. Αγγλία έχουν αρχίσει να εξαπλώνονται, όπως και στην Γαλλία. Ήρθαν και στη Γερμανία. Στην Ιταλία εξαπλώνονται πολύ γρήγορα. Και άλλοι στη Σαουδική Αραβία. Και rumors ότι... πάει Ισπανία. Rest in peace my granny. 75% infected. Πάνε όλοι. Ναι, τώρα θυμήθηκα να κάνουμε για τη θεραπεία. Κι άλλοι στην Αίγυπτο, δεν με χαλάνε καθόλου. Ναι, όπως είχα πει να κάνω το ability αυτό, να μπορεί να πηγαίνει ο ιός μες στη θάλασσα, μες στην σειρά όταν έχει πολύ ζέστη και πολύ κρύο. Μαρόκο δεν έχει πάθει απολύτως τίποτα. Όχι όμως για την Ισπανία, είναι όλοι infected. Γενικά πιο πολύ στην Ευρώπη είναι οι χώρες που έχουν γίνει infected. Και λίγες εκεί στην Αραβία, προς Αραβία, έχει Αίγυπτος, Αραβία, Ομάν, Ιεμένη. Γράψε λάθος. Ανατολική Αφρική. Και εδώ έχουμε West Africa, η μισή Αφρική, ξέρω εγώ. Όχι, βγάζει συμπτώματα. 51 φάσεις.
στον Καναδά και στην Ιαπωνία, καλά όπως και στην Αλγερία. Οπ, Μεξικό. Και πού πάει αυτό? Ανατολική Αφρική και Ρωσία έχουν infected και Ανατολική Αφρική όπως είπα. Όχι Ανατολική. Και κάνω στο τύπο της Αφρικής. Πάει Βραζιλία, ρε σύμπτες με μπράβο. HIV είναι infected. Αυτό είναι HIV. Oh my god. Πώς χώρες έχουν γίνει πια infected. Η Κίνα για κάποιο λόγο είναι chill. Παράνοια. Μπορώ την παράνοια δεν είπα καν. Δεν ήταν μπλοκ, οκ. Κίνα, επιτέλους. Εκεί Κίνα, Ινδία, Πακιστάν ήταν το προηγούμενο. Wow, πολλά πλοία. Δεν ήθελα να κλείσω. Όπα, αεροπλάνα να φάνε και κότες είναι infected. Πάλι κι άλλος είναι Αφρική. Ινδονησία. Και έχει Ινδοκίνα, Καμπόντια, έχει Ταϊλάνδη. Κούβα. Βολιβία. Πολλά αεροπλάνα βλέπω. Πάλι κι πάρα πολύ. Και χιλία Ελληνική πέρα με συνολογία. Γενικά η Σαουδική Αραβία είναι cooked. Ας κάνουμε και λίγο transmission. Στις Ηνωμένες Πολιτείες κάτι γίνεται. Ο μισός χάρτης τώρα είναι κόκκινος. Πολλά πλοία και αεροπλάνα infected βλέπω. Η Ρωσία είναι chill βλέπω. Παρόλο που έχει infected. Και η Γαλλία έκλεισε αεροδρόμια. Νομίζω έχουν και λιμάνι. Ναι. Είναι 100% infected. Λέει τώρα ότι ο Χανταϊός έχει πιο πολλούς infected από το κανονικό κλείωμα. Καλά πάει αυτό. Ναι, είναι καλά. Είδα καλά ότι έγινε infected η Λιβύη. Και στα Βαλτικά, στις βαλτικές χώρες. Παππούα Νέο είναι και αυτή. Πάει η Αμερική. Νεκροί όλοι εκεί, όχι, infected όλες όλοι. Πρώτος νεκρός. Πολύ νεκροί γενικά. Και στη Σουηδία, η Φινλανδία, μια χαρά είναι η Φινλανδία, μόνο 179.
Η Γροιλανδία είναι μια χαρά, νομίζω. Ναι, μια χαρά είναι. Την Ρωσία δεν την βλέπω καλά, όπως και τον Καναδά. Τι ήταν αυτό τώρα? Okay. Data. Καμία destroyed country. Καμία καταστραμμένη χώρα. Όλες. Για κάποιο λόγο ο Καναδάς έχει ακόμη health. Ενώ ο Καναδάς είναι σχεδόν cooked. Μετά δίνει points. Ωπα, και Ρωσία. Insanity. Πάνε όλοι. Find the cure. Τώρα έχουμε καμιά νεκρή χώρα. Όχι. Πώς ρε πούμε. Κοίτα, η Φιλανδία το καταλαβαίνω, δεν έχει σχεδόν κανέναν effect. Αλλά η Ρωσία πώς δίνεται? Πες μου ότι πλέον αυτή εκεί είναι η Ρωσία. Μπράτ. Την Νορβηγία δεν τη βλέπω καλά. Η Ισπανία είναι cooked, πώς να πω. Οκ, για τους Ολυμπιακούς ο Λος Άντζελες. Ωραία, έτσι να πω καμπαναριό. Hyper... Τι? Evolve. Και ναι, η Ρωσία γενικά δεν είναι πολύ καλά. Όμως και η Αυστραλία. Όλος ο κόσμος γενικά είναι κόκκινος σχεδόν, εκτός από τη Σουηδία και τη Γροιλανδία. Η Γροιλανδία δεν τη βλέπω και πολύ καλά. Ναι, οκ, πάει και η Γροιλανδία. Ναι, πάει και η Γροιλανδία, πάει και η Ισλανδία, πάει και η Σουηδία. Όλοι είναι infected. Δεν υπάρχει κανένας healthy people, ένας υγιής άνθρωπος στον κόσμο. Τι ωραία, τι καλά. Και 31 εκατομμύρια είναι νεκροί. Τι ωραία. Καμιά νεκρή χώρα έχουμε? Όχι. Κοίτα, η Αφρική λίγο εκεί ζει. Η Αμερική είναι cooked. Έχουν κλείσει όλοι τα λιμάνια τους εκτός από την Ινδία, το Ομάν, η Ρωσία, τέτοιες. Τι? Wow, δεν φτάνω στο 49% αυτή. 50%, οκ. Δεν νομίζω πως θα τα καταφέρω. Kill more than Black Death. Θα πάει αυτό. Καμιά νεκρή χώρα γιατί δεν έχουμε καν ακόμα.
Ισλανδία σχεδόν θα πεθάνει όλοι. Όμως ανεβαίνει έτσι το παιχνίδι. Ου, 59% έπεσε κατευθείαν. Πολύ ήτανε. Όχι, μην κάνεις mutations. Συγγνώμη, καμία χώρα δεν έχει πεθάνει. Καμία χώρα δεν έχει καταστραφεί, τι φάση. Ιταλία. Ιταλία. Γιατί έχω ακόμα μόνο ένα DNA point. Οκ, δεν πάει και πολύ καλά αυτό για τον κόσμο. Πλέον έχουν κλείσει όλοι τα λιμάνια τους. Εκτός από την Νορβηγία, ναι. Όλα τα αεροδρόμια, όλα τα πλοία, όλα τα λιμάνια έχουν κλείσει. Α, what? Wow! Ευχαρίστως. Α, ναι, αυτά τα μπλε αεροπλάνα είναι για τα Q. Πάθαμε. Τι έκανε η Φιλιππίνη? Τι καταστράφηκαν? Όχι. Σε τσάκωσα. Κι άλλο? Όχι, νομίζω ο Χανταϊός. Ναι, ο Χανταϊός δεν θα ζήσει παιδιά για πολύ ακόμη. Ναι, όχι, ο Χανταϊός είναι cool. Το σταμάτησα λίγο εκεί στο 96, 98, 99, 100. Όχι. Την Τουρκία η σωτηρία του Χανταϊού καταστρέφεται. Όχι. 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 Καλά ούτε μία. Όχι. Become scary. Στην κυριολεξία βρήκαν τη θεραπεία, είστε χαζοί. Όχι. Όχι. Ο Χανταϊός αρχίζει και πεθαίνει. Αυτό είναι το 2028. Defeat.
Λέω να μπω λίγο FC Mobile, να δω τι έχει μπει, γιατί έχω να μπω αρκετό καιρό. Γενικά κάποιος θέλει μπορεί να με κάνει add και στο Discord για να μου στείλει τι βίντεο να κάνω για το κανάλι. Θα στείλω και το user μου για να με κάνετε add. Για να δούμε τι μπήκε στο FC Mobile. Εσείς παιδιά μπορείτε να με κάνετε add στο Discord και να μου στείλετε τι overall ομάδες έχετε. Γιατί, για να δω. Μπέρδεψα τη γλώσσα μου, μπράβο μου. Για να δω τι ομάδες έχουν εγγεγραμμένοι μου σε ένα δημοφιλές παιχνίδι. Δεν θα πω πολύ δημοφιλές, δηλαδή πιο δημοφιλές γίνεται το Brawl Stars, επιστρέφει, κάνει το Brawl Stars αναστήθηκε πιστεύω. Με τη δικιά μου άποψη. Πόσο καιρό πλέον είναι το μάτς. Οκ. Σύρια. Οκ. Όπου να είναι μπαίνω. Για να δούμε. Θα πάω να κάνω καλό πράγμα ή πάει θα μας σκαμάρει το FC Mobile. Σύντρα. Οκ. 2000. Έχω 5 draft. Για να δούμε τι θα ψήσω από αυτά τα 5 draft. Για να δούμε κάνει μπορώ να τι. Van Basten 120. Modric 119. Messi 119. Di Marco 119. Barzagli 118. Ildis 118. McTominay 117. Και μετά, μετά αρχίζουν τα kills. Μπορώ να μαζέψω gems για να κάνω τα 10 draft, γιατί τα μισά φεύγει. Γενικά με τα 10 draft παίρνεις πάντα ένα καλό γενικά. Οπότε πιστεύω πρέπει να μαζέψω ένα ακόμη gems και να πάρω πιστεύω το D10. Οπότε μπορώ να μπω εδώ. Να μπω στο Team of the Season να πάρω μερικά εύκολα τζεμάκια. Έκανα και μερικές αναβαθμίσεις στην ομάδα, γιατί έβγαλα τον Σότερμπερκ μετά από καιρό. Αρχικά. Τον Τρέντ, οκ. Ναι, αυτό δεν είναι εμπιστεύομαι τον Τρέντ. Μπράβο, οκ. Πολύ μπράβο, τι να σου πω. Μπράβο σου, αυτό θα σου πω. Καλιάρι, δεν ξέρω και νησίδησε το παλιό στο Καλιάρι και μόνο. Δεν κάνω το μορφό, έτσι. Έτσι, ένα πονουσιάκ, ένα πονουσιάκ. Επίσης μπορείτε να με κάνετε add στο FC Mobile. Στείλω screenshot στο YouTube, στο username μου και στο Discord.
και στο FC Mobile και στο Roblox όπως θέλει, να μου κάνει ad. Είχα καιρό να βάλω τον Ριβάλντο, είχα βάλει τον Ριβάλντο και είχα βάλει τον Κερβίνιο, τον είχα στις αλλαγές νομίζω. Αυτός αν μου έδωσε λεφτά, δεν νομίζω, δεν είναι ο Μπερμπάτο. Αν και μου είχε λείψει ο Ριβάλντο, οπότε τον έβαλα πίσω. Έτσι, αλλά 4 για μπόνους. Κάνει και λίγο μπουκωμένος, γιατί είχε λίγο κακό καιρό. Έχω βρει και ένα νέο παιχνίδι στο Roblox, λέγεται Slime RNG, πιστεύω το ξέρετε κι εσείς, μια σκηνή πιστεύω ο νέος αντίπαλος του Skillebrainer. Skillebrainer πρέπει να πω καιρό, γιατί δεν έχω πλέον αρκετά Robux για να κάνω renew τον server, αλλά αν κάνω subscribe, ναι, θα μου αρέσει. Αν σε γεγονμένως δεν με κάνω όλα. Μου έκαψε τώρα τη φάση. 7-0. Let's go the goal ακόμη. Για να είναι και το κερασάκι στην τούτα. Πόσα rounds έχω κάνει ακόμη? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Είναι πολύ ωραίο το FC Mobile, όπως και το Roblox, αλλά πώς να πω, πιστεύω προτιμώ το FC Mobile, γιατί το Roblox έχει πεθάνει λίγο, δηλαδή τα παιχνίδια που έχουν λίγο άσχημα στο Skillebrainer, γιατί την έδειξη δεν είναι πολύ ωραίο, δεν βάλω μπάτον, δηλαδή γιατί να βάλω. Δηλαδή βάλω κάτι πιο ωραίο, να τα μπάτον στα δοκίμασα δεν μου άρεσαν τόσο. Αλλά θα δοκιμάσω ξανά Skillebrainer όταν θέλω. Πάρε στο Kane και άλλο γκολάκι. Αυτό ήταν inside. Οκ, δεν πειράζει. Τζάμπα πάσα για την Νέστα. Gerald Kane. Σέρκι. Ριβάλντο. Κόβι. Φινές. Και ο Ιωάννης. Δεν ξέρω πώς θα αποφέρω. Τώρα, τι θα Νέστα για να πάμε και για να σκοράρει με το ωραίο του κεφάλι. Μιας και το κεφάλι του Νέστα είναι τόσο πλατή που κάθε φορά πάει μπάλα πάνω του μπαίνει γκολ. Επίσης είχα πάρει από τον Premier League αυτόν τον Σέρκι. Δεν έχω καλό πράγμα που είχα πάρει από την Premier League. Δεν ξέρω, αλλά από τότε που μπήκαν τα draft το σίγουρο πάλι είναι overpowered. Δηλαδή παίρνεις 119-118 εύκολα. 119 σπάνια θα σου δώσει. Δηλαδή 119-120 που είναι αυτοί που έχουν πολλά FC points, ας πούμε όπως ο Γκίση, που δεν νομίζω να ξέρετε, αλλά αν το ξέρετε καταλάβατε τι εννοώ. Γιατί οι μπουλούς ξέρουν να παίζουν FC Mobile με συνέβη.
μπερδεύτηκα. MC Point. Έχω παίξει αρκετά Roblox γι' αυτό. Επίσης θα βγάλω content για Minecraft σύντομα. Τι έγινε, τι φάση, εγώ δεν έκανα τίποτα. Είναι απλά έχω την μπάλα. Θα παίξω άλλο ένα match και μάλλον θα πάω Roblox, γιατί το FC Mobile θα βγάλω βίντεο και αύριο με FC Mobile, οπότε είπα να παίξω και λίγο Roblox και θα βγάλω content με Roblox πολύ καιρό. Επίσης content με μοντελισμό θα βγάλω σύντομα, αν σας ενδιαφέρει και πολύ αυτό το content, που δεν νομίζω. Γενικά θα βγάζω content, αλλά θέλουμε να κάνετε subscribe, θα είναι πιο εύκολο να βγάζω content, δηλαδή να, πώς να πω, ναι, με υποστηρίζει πολλοί κόσμος. Όχι πως δεν είμαι ευχαριστημένος, ευχαριστώ πολύ που με κάνετε subscribe. Αν και θα ήθελα, αν θέλετε και αν μπορείτε, να το πείτε και στους φίλους σας, σας αρέσει σας, όπου θέλετε εσείς, να με κάνετε μάθει, γιατί εγώ κάνω content που ζητάτε, δηλαδή αυτό το content το έκανα εγώ γιατί πιστεύω σας αρέσει. Αν δεν έχω βγει σαν μοιράζει από εδώ πάνω στο τέλος. Γιατί το έκανα αυτό. Οκ. Δεν μπορώ. Έλα και σχεδόν την πήρες. Πάλι κόντρα την πίσω για να κάνουν αυτό που εντέλεσαι. Πάμε ρε στο μπροστά. Φάουλ. Τι λέει. Οκ. Ναι, ο Ράγια μου δεν είναι ο Νάνα γενικά, που τα τρώει όλα one shot κατευθείαν. Βάλω, παιδιά, τα όλα με μάγκες μου. Γενικά παλιά, ας πούμε, ήμουν λίγο pay to win, αλλά έχω σταματήσει να δίνω. Αλλά αν θελήσετε εσείς να γίνω πάλι pay to win, όπως παλιά δεν είχα το κανάλι, στείλτε μου στο Discord ή στο YouTube. Θα γίνω πάλι pay to win. Ναι. Πώς να πω. Χριστιανό Μακδονάλντο Σούι. Χριστιανό Ρονάλντο δεν είναι. Εντάξει, όχι τόσο Χριστιανό Ρονάλντο, έχω βάλει και καλύτερα. Είχα πάρει παλιά έναν Μάικον, δεν είχα κανάλι ούτε τότε. Και είχε βάλει ένα τέλειο φινές που ήταν τόσο ωραίο, απλά πήγε όλο smooth.
Είναι τόσο smooth, απλά παίρνεις παραθυρούκους. Εκεί. Ήταν τέλειο. Πολύ καλή. Και τότε δεν είχα καλή ομάδα, δηλαδή επίθεση είχα Bale, τον παλιό τον 117, δεν τον έδωσα για Sard, για να πάρω τον Γερβίνιο και ο Κόχλερ, πώς τον τροφαίουν οι Γερμανοί δεν ξέρω. Αλλά γενικά είχα τότε και τον Σμίθα για Striker, δεν θυμάμαι. Γύρισε. Ο Μπρο πήγε να γυρίσει 360 μοίρες στο κεφάλι του, οκ. Μιβάλιο. Έλα, θα ήθελα να βρω μαμπούλια από εκεί. Γενικά, να σας στείλω το user μου στο Roblox, να το δείτε. Θα τα στείλω και στο Discord. Αυτό είναι και το user μου στο Discord. Μισό λεπτό.